Άντε. Άντε, είπαμε να φέρεις το τέτοιο, θα το κουσκούσι. Ότι πήρε ο Νίκο. Να το κλείσω με ένα Τους μελωδιακές. Κλείσαμε, μπράβο. Όσο θες, έχει. Τι βίντεο. Δεν το δω, τώρα τα άρχισα. Πολύ ωραίο. Μέσα. Νομίζω ότι έχουμε τελειώσει εκεί. Ναι, είναι... Τελευταία κομματάκια. Δεν νομίζω να έχουμε ξαναφτιάξει ποτέ τόσο μεγάλο. Είχαμε φτιάξει πριν 2-3 χρόνια. Ναι. Που είχαμε στα τρίποδα, το είχα φτιάξει εγώ μεγάλο. Δεν τι, είχαμε τέτοια βέργα. Τόσο μεγάλη. Μέχρι εδώ με τρίποδα μέσα. Απλά τώρα είναι μισό. Έχουμε χάσει τον έλεγχο. Δεν το λίγο. Πρέπει να πάρω το παιχνίδι στα χέρια μου. Φέτο. Πάρε το κύκλο του που θα είναι μονάχα. Το κόψουμε λίγο, να το κάνουμε έτσι για να το τελείξουμε. Ναι, να κουλουριαστεί. Το μισό κουλουριάζεται. Για δοκίμασε να δεις. Συμφωνείς παππού ή όχι? Όχι. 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 Εσύ το ήθελες έτσι. Το κλείσω μέσα. Πώς παππού? Στον Στον πόντο είναι. Εντάξει και έτσι είναι. Ο ράφτης του Παναμά είναι. Κοίτα εδώ, κοίτα. Και έτοιμα. Και έτοιμα. Βελούδο. Κάνω ρεβέρ ή όχι? Βελούδο. Ρεβέρ. Τραβάς. Βελούδο. Γεια σου και σένα. Γεια σου. Ούτε είναι. Τι είναι αυτό? Κρύο και βρέχει. Ναι. Καλά είσαι? Μπράβο. Βλέπεις, να φέρεις και το φλόξ το δικό σου, το σκυλί. Щоб пса привела сюда до цього. Βέρα, Ναι. βρήκα, αλλά είναι λιγμένα το 2009. Και όταν παίρνεις Εργοτέχνης. αυτά δεν πρέπει να παίρνεις ασπιρίνη, γράφει. Έργοτέχνης. Παίρνεις και παξίφωνο και αυτό. Όχι, όχι, δεν παίρνω. Και άρωμα μετά. Κλείσα, πιάσ' το, κλείσα. Θα τα πετάξω. Καλή επεφαγιά. Καλά που είδα την ημερομηνία. Ήταν αρκετά. Καλό. Δεν τα ξεκινήσει, θα το δοκιμάσω. Να μην δοκιμάσω. Κοίταξε, κακό δεν κάνω, αλλά δεν ξέρω να κάνω καλό. Τι να σου πω, δεν ξέρω. А чого сьогодні йдеш? Πού είναι η φιλενάδα μου, Μαρίνα? Ο Ελ. Δεν έχει πολύ ίντερνετ. Πολύ ωραίο. Ναι. Αυτό με γλυφίδες θα τα δέσετε τώρα. Όχι τέλος. Τώρα θα περαστεί το έτερο. Α, από μέσα το βάζετε. Hollywood, Hollywood, παραγωγή. Εδώ ρε εργαλείο. Βάλε και βίντεο. Γιατί πήγαμε κάτω, κάτω Από κάνουμε. το έτερο να μπει. Τώρα θα περάσουμε το ίδιο. Α, τώρα είναι η δουλειά που είναι. Αυτό για να κρατάει τα ζουμιά του μέσα, καταλαβες. Θα κάνετε και δεύτερη σούβλα, δεν φαντάζομαι. Πού να βρεθεί δεύτερη. Χωρέτσι, είναι μεγάλη. Τούτη σου. Και εδώ ένα. Τι τους βάζεις και ζηλεύουν οι Βρέχει, άνθρωποι. βρέχει. Βρέχει και εκεί. Όχι, εκεί βρέχει, ναι. Βελούδο. Ρε παππού, τι με κάνεις, τι με κάνεις. Βελούδο. Чекай, йду, зараз винести, Κατά τις винести 5.30 θα το кишки. σηκώσω το μάνο ή να μην το αφήσουμε στο άλλο. Όχι, όσο ξυπνήσει. Α,
Όχι, για να δει να μην πει ότι δεν με αφήσατε, γι' αυτό το λέω. Έχουμε βίντεο. Το Κλάσμα Θα δει το αρνί, το ίδιο κάνει. Θεός φυλάξει. Μέρα που είναι. Θα κοινωνήσουμε κιόλας. Τι κοκκυρές καλή είναι αυτές, τι ποδιές ωραίες είναι αυτές. Από εδώ αρχίζει και έτσι. Μας πήρε στο φιλό. Από εδώ είναι αυτή. Εγώ θα έλεγα να μπει μέσα εδώ. Ποιο, η δακανή. Ναι. Δεν βάλουμε μέσα μαζί, έτσι βάλουμε. Κάτσε. Δένουμε και τυλίγουμε Παίρνετε και από έτσι, ένα Από εδώ. έτσι, από τη σειρά. από εδώ δένουμε και γυρνάμε. Και ο Αν μάστορας δεν σου έχω μαζική ομάδα, Να σε δες εσύ τώρα από εκεί. Λοιπόν, τα θέλεις μέρα ή να τα πετάξω. έλα, δώσουμε λένε, πέταξε. Τι θα... Ναυτικό κόμπο. Από εγώ, κύριε μου, λοιπόν, όλο. σιγά σιγά. Ανάποδα, Νίκο, δεξιά, Νίκο, δεν το δεξιά. φαίνεις μέχρι εδώ κάτω να πιάσεις Δεξιά χέρι. λίγο. Όλο. Όλο. Έτσι. Τσακιστή, έτσι έστειλα τσακιστή. Έλα εδώ. Το ξέρουν Απλά το γυρίστε, κοκορέτσι. γυρίστε. Δική σου το ξέρουν το κοκορέτσι. Όχι. Α, Πάμε, γυρίστε γρήγορα. Там я печенька, легче все цього зернят. Там є 4 цього. Да. Λέει γιατί κάνουν άντρες, όχι γυναίκες. Έλα, πες τα. Πάμε. δεν μαγειρεύουν. Πάμε. Και кажуть, ти казала, що не робить жінки. Я казала, що не робить жінки, а робить Βέβαια, чоловік. πες της ότι αγαπάνε τις γυναίκες τους εδώ οι άντρες. Έτσι να τις πεις. Έχει να πέσει σφαλιάρα σε λίγο. Εκεί λέει, γυναίκες δουλεύουν, άντρες κοιμούνται. Πάμε γρήγορα. Ξεκουράζουν. Εδώ είναι μαλάκες πες. Βλέπεις Τάνια. Πέτκο. Τάνια, Έλειψε Πέτκο. ακόμα, Και είχε περιθώριο να τα βάζει και τα άλλα. Όχι, μωρέ, εντάξει, γιατί δεν ξέρεις που θα είναι και φωτιά, Νίκο, άκρη θα είναι. Τι θα γίνει, σιγά. Δεν θα ψηθεί. 20 πόντους έχει. Μεγάλα δέντερα. Έτσι πρέπει να είναι. Βέβαια. Τέλος τώρα. Πάμε. Τώρα απλά